Κυρία Μπολότα, καλή σας μέρα. Καλημέρα σας. Καλημέρα και σε εσάς και στους ακροατές μας. Το κομπάνι είναι μια ιστορία που έχει προσλάβει, θα λέγε κανείς, εμβληματικές διαστάσεις για λόγους γνωστούς. Το κομπάνι ήταν μια λίγο άγνωστη και άγνωστη στο ελληνικό κοινό μέχρι πρότινος ιστορία, και αυτό που μας έχει χαροποιήσει ιδιαίτερα μέσα από την αποστολή ανθρωπιστικής βοήθειας στην περιοχή, αναδείχθηκε ένας πολύ μεγάλος αγώνας και πάρα πολλοί κόσμος έδωσε ένα μεγάλο χέρι βοήθεια σε αυτούς τους ανθρώπους. Ναι. Και ήταν μια ευκαιρία να συνειδητοποιήσει πολλοί κόσμος ότι, εν πάση περιπτώσει, τα θύματα των τζιχαντιστών στην συντριπτική τους πλειονότητα είναι μουσουλμάνοι και ότι άνθρωποι που ασπάζονται τον μουσουλμανισμό, αυτή τη θρησκεία, ήταν οι Κούρδοι οι οποίοι αναχέτησαν τους τζιχαντιστές στο κομπάνι. Για πείτε μας τώρα, τι ακριβώς ετοιμάζετε, τι περιλαμβάνει αυτή η αποστολή, ποιοι θα είστε πριν απ' όλα? Αυτή η αποστολή, όπως είναι γνωστό στους ακροατές του Κόκκινου, είναι μια πρωτοβουλία της Αλληλεγγύης για Όλους, του Κόκκινου 105,5, του Συντονιστικού των Κοινωνικών Ιατρείων Φαρμακείων Αλληλεγγύης, του ΚΕΦΕΑ και της ΑΒΔ. Είναι μια καμπάνια η οποία διήρκησε περίπου 2,5 με 3 μήνες. Διεξήχθη σε 27 πόλεις σε όλη τη χώρα και δημιουργήθηκαν πάνω από 90 σημεία συγκέντρωσης των ειδών, τα οποία από αύριο ξεκινάνε το ταξίδι τους για την περιοχή της νοτιοανατολικής Τουρκίας. Μάλιστα. Ωραία. Καλή επιτυχία. Η αποστολή θα φύγει, οι άνθρωποι τέλος πάντων, θα φύγουμε τη Δευτέρα στις 23. Θα παραλάβουμε το φορτίο στην Ούρφα και θα μοιραστεί, θα διανεμηθεί στα στρατόπεδα προσφύγων που έχουν στηθεί στην ευρύτερη περιοχή του Σουρούτς και της Ούρφα. Θα είμαστε σε συνεχή επικοινωνία και δημοσιογραφικό κλιμάκιο από το Κόκκινο και όχι μόνο, και νομίζω ότι είναι μια ιστορία που θέλω να πιστεύω ότι θα συνεχίσει, γιατί τα προβλήματα είναι πάρα πολύ μεγάλα και σε αυτή την περιοχή του κόσμου. Είναι πάρα πολύ μεγάλα. Θυμάστε με πόση αγωνία έλεγαν όλοι όσοι είχαν επίγνωση του τι γίνεται εκεί, ότι η έλευση του χειμώνα θα μπορούσε να αποδειχθεί μοιραία για χιλιάδες ανθρώπους. Έτσι. Ναι, έτσι είναι. Και οι πληροφορίες που μας έρχονται είναι λίγο σκληρές. Θα κάνουμε ό,τι μπορούμε για να γίνουν οι συνθήκες λιγότερο σκληρές όσο αυτό είναι δυνατό. Να είστε καλά, κύριε Μπολότα. Να είστε καλά. Ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά. Και το μεσημέρι. Γεια χαρά.